Μουσικοί και χορευτές παρουσίασαν μια ιδιαίτερη δράση στο πλακόστρωτο της παραλίας μπροστά από το Λευκό Πύργο, ακολουθώντας τις επιταγές του Flash Mob, μιας καλλιτεχνικής δράσης που πρωτοεμφανίστηκε πριν από 16 χρόνια στην Αγγλία, επιχείρησαν μια αναπάντηχη συνάντηση, ευνηδιάζοντας τους περαστικούς. Ήταν μια ιδέα της κυρίας Ξανθοπούλου. Είπαμε να τη βάλουμε σε εφαρμογή. Ενωθήκαμε τα δύο σχήματα. Προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε μια ευχάριστη ατμόσφαιρα στον κόσμο, μια μικρή έκπληξη. Ένα flash mob, βέβαια, που έχει γίνει και ξαναγίνει από διάφορα μουσικά σχήματα. Αλλά το καθένα από αυτά έχει το δικό του χαρακτήρα, δημιουργεί τη δική του έκπληξη. Και ελπίζω σήμερα ο κόσμος να χάρηκε, να πέρασε όμορφα και να κατάλαβε ότι η μουσική είναι ένα τεράστιο καλάθι που πρέπει κανείς να βάλει το χέρι του και να ψάξει να βρει αυτό που του αρέσει. Ήταν φανταστικά. Από την πρώτη πρόβα λειτουργήσε τόσο ωραίο το πράγμα, ήταν τόσο ωραία η συνεργασία των δύο σχημάτων και γι' αυτό είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Ήταν κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Θέλαμε να κάνουμε μια έκπληξη στον κόσμο αυτή τη μέρα, με τη βοήθεια και του πολύ καλού καιρού, έτσι. Και δεν ξέρω, ίσως να μας γίνει και συνήθεια αυτό. Η ιδέα γεννήθηκε γιατί τα μουσικά σχήματα του Δήμου ανήκουν στους δημότες. Οι δημότες έρχονται σε αυτό το σημείο που σε λίγο θα δείτε. Και επίσης νομίζω γίναν πολλά flash mobs, αλλά όπως είπε και ο Κλεάνθης, είναι όλα ιδιαίτερα. Αναλόγια μουσικού συμφωνικής ορχήστρας φιλαρμονικής δεν έχει δει κανείς στο νερό κοντά. Τα δύο σπουδαία μουσικά σύνολα του Δήμου Θεσσαλονίκης παρουσίασαν εμβληματικές μουσικές συνθέσεις του Στράους, Μπιζέ και Χάιντελ. Ήταν μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Βρεθήκαμε δύο μεγάλες μορφές τεχνών, η μουσική και ο χορός. Σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα συνεργαστήκαμε για να κάνουμε μια έκπληξη στον κόσμο της Θεσσαλονίκης, να περάσουμε όλοι καλά και να υπενθυμίσουμε την Ευρωπαϊκή Μέρα χωρίς αυτοκίνητο, κάνοντας κάτι το οποίο παγκόσμια γίνεται, τα flash mobs που βγαίνουν μέσα από τον κόσμο διάφορα συντονισμένα event. Ήταν μια πάρα πολύ όμορφη συνεργασία και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που η σχολή μας συμμετείχε σε αυτό το flash mob. Εντυπωσιάσαμε τον κόσμο και τους δείξαμε τι ωραία πράγματα μπορούμε να κάνουμε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε μπροστά από το Λευκό Πύργο, με τη λεωφόρο Νίκης να έχει κλείσει έγκαιρα για την αποφυγή τυχών ατυχημάτων στη διάρκεια της δράσης.